Γεια σας, γεια σας. Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο. Σε αυτό το βίντεο είμαι εδώ με τον Ανάση. Ανάση, Ναι, γεια σας, γεια. ωραία. Πάμε να παίξουμε κάτι χώρο. Εδώ που είναι για δύο. Γεια σας από κύριε Βλάκ. Σιφιάμ. Πού είσαι? Εδώ έλα. Στους δύο. Θα παίξουμε ένα παιχνίδι στο Roblox στο Midnight Flight. Δηλαδή είναι Μια χώρο. βλακεία είναι. Ναι. Είναι ωραίο. Εντάξει. Εμείς θα το παίξουμε όμως. Γιατί έτσι, ξέρω εγώ. Ωραία. Ξεκινάμε. Μια καλά. Working. Ωραία. Προσέχετε κι εσείς αν κάποιος έχει αυτό. Όταν αλλάζουν πολύ γρήγορα πώς το λένε, οι σκηνές, ας πούμε, πολλά. Αλλάζουν. Ας πούμε, μπορεί να πάει από το άσπρο στο μαύρο, από το άσπρο. Καταλάβατε. Αλλαγές γρήγορων χρωμάτων. Να μην το δει καλύτερα αυτό το βίντεο. Γιατί μπορεί να λιποδημήσουμε. Κάποιος έχει αυτό, όταν αλλάζουν πολύ γρήγορα πώς το λένε, οι σκηνές, ας πούμε, πολλά. Αλλάζουν, ας πούμε, μπορεί να πάει από το άσπρο στο μαύρο, από το άσπρο. Καταλάβατε. Αλλαγές γρήγορων χρωμάτων. Να μην το δει καλύτερα αυτό το βίντεο. Γιατί μπορεί να λιποδημήσουμε. Ή απλά, ξέρω εγώ. Ναι, αυτό. Ωραία. Δεν μπορείς να το εξηγήσεις. Γιατί είμαι ακέφαλος γάμο το νομίζω. Θα το πιούμε κλαδί. Θα βαρεθούμε τις πόπεις. Ωραία. Lock in. Ούτε ο Τούτζε Βάλουμε εδώ την κάρτα. Ωραία. Ράιο. Hey, you must be the new person. Ωραία. Μια καρά είμαστε. Για να δούμε New York. Ωραία, εντάξει. Δεν θα άμα φάμε και copyright, εντάξει, είπαμε. Svado Airlines, New York Flight. Όχι, εντάξει. Bro, γιατί έπρεπε να βάλουν έτσι? No sleeping, λέει. No sleeping on the job. Έχει πρόβλημα. Στα χείλη. Δεν μας νοιάζει καθόλου. Εμείς ό,τι θέλουμε θα κάνουμε. Κατάλαβες. Και θα απολυθούμε. Στα καλύτερα. Έτσι. Πού έχεις πάει ρε βλάκα? Έχετε. Στο καλό έχεις πάει ρε τα σύψα μότρε. Όσοι είσαι Αλβανοί, εντάξει, τι να κάνουμε. Ελλάδα είμαστε. Τι να κάνω. Να ζητήσεις συγγνώμη. Και εγώ. Τι να κάνεις, βλάκα. Συγγνώμη. Αλλά το Θανάση έτσι. Άστο. Βαριέμαι. Μπρο. Κάνε καμιά δουλειά βλακά. Τι θες να κάνω αφού κάνεις έτσι? Εδώ. Μια καβλιάρα, εγώ θα τη δω. Ωραία. Μαλάκα, κάνεις βίντεο. Εντάξει. Θα το κάνω στο μοντάζ, Σιγά. Έχει πρόβλημα, μαλάκα. Μπρο, γιατί κάνεις ρε, τρως? Τι κάνεις έτσι? Όχι. Ξαπλώνε. Ξαπλώνεις. Θα την κάνω και φνάφμα. Θα κάνουμε και φνάφ. Θα κάνουμε. Όχι. Ναι. Μπρο, πόσα χρόνια έχεις να αλλάξεις το skin σου? Είσαι έτσι, ξέρω εγώ, το 2000... Το 2009. Το 2020, μπρο. Λέμε το. Και σκάτε από το 2021, 22, 23. Όχι, μπάκα. Όχι. Ωραία. Άντε να μαλακά που στείλα.
Τι γάμο, Πανάγια μου. Ωραία, βάζουμε το money in the bucket. Άγιε έτσι. Άντε, προκόρη. Έλα ρε. Ανάς. Τι θες ρε μπρο. Πού έχεις πάει? Έχουμε πάει στο gate. Εγώ μείνει πίσω, κάτσε έρχομαι. Can I please see your boarding pass, Take. Scan. Μόλις ήρθα. Τώρα, Ωραία, μια χαρά, φίλε, μια χαρά, πέρασε, πούλο. Γενικά, γιατί είναι τόσο μεγάλο το αεροπλάνο. Οι τουρμπίνες του πάνε πάνω, έχει μια πατατόφατσα το αεροπλάνο. Το fuck, damn. το πατσάκι. Φέρ' το εδώ, μα. Εσύ δεν είσαι για τίποτα. Άιξεχτε. Do you like it, motherfucker? Δεν ξέρω. Ο Κόμπι, Μπράιαν. Ο Κόμπι. Kobe. Άντε ρε φίλε, άντε κάνε κάτι ρε Θανάση. Τι να κάνω. Περιμένω να βγω στο αεροπλάνο και τα κάνω εκεί. Ωραία, τα κάνω όλα εγώ εδώ. Βασικά όχι, θα κάνω και εγώ. Enjoy the flight. Κάντε like αν βλέπετε Jay, γιατί είναι καλός. 2J. Ναι, bro. Ναι, 2J. 2J. Bro, είναι goat. Είναι GOAT! He's the GOAT! Bro, what do you mean? Ούτε Γιαννούμπα, ούτε ξέρω εγώ. Μάνος Dead, μόνο 2J είναι αυτός. Μόνο 2J. Μόνο. Ναι, μα. Να κανέ. Τι να σου. Ω, να σου σήκω το μέσα. Να δούμε αν λήξει το χρονόμετρο τι θα γίνει. Θα πεθάνουμε λογικά. Shit. Εγώ θα καθίσω στο κέντρο. Γιατί είμαι αποκεφαλισμένος και κάθομαι χωρίς να λυγίζω τα πόδια μου. Εγώ έχω κεφάλι όμως. Εγώ δεν έχω. Είσαι headless. Για να δούμε Όχι, τώρα, δεν- κάνουμε take off. Ούτε καν πέσει, πιλότος θα δεν πέσει. έχει έρθει. Ούτε καν πιλότος δεν έχει έρθει. Ξέρω πώς πάμε με αυτό το αεροπλάνο. Θα τρεκάρουμε στο βουνό. Ναι, όντως, bro. Ούτε καν ξέρω πώς πάμε με αυτό το αεροπλάνο. Ναι, ρε. Άντε. Pilot. Bro, εγώ καθόμουν εκεί και εσύ εκεί γιατί τελεμεταφερθήκαμε. Πίεση. Όχι, αλλάξαμε θέσεις. Είναι το ίδιο είναι. Bro, χέσε με. Δεν Ωραία. ακούς τι λέω, αλλά αν δεν ακούγες θα με έβριζες τώρα. Τι είπες? Καταλαβαίνεις τι λέω. Δεν άκουσα καν. Λοιπόν, έλα. Έχουμε όρια και αυτό. Άμα το κάνουμε νομίζω πεθαίνουμε. Λοιπόν, κάνει εδώ share food σε αυτό το Διάλογο, χοντρίνο μπαλά. Ωραία, έτσι, χαμογελάκι. Χαμογελάκι. Μπρο, γιατί έπρεπε να περπατάμε, έπρεπε να τρέχουμε, ξέρω. Roblox είναι, τι περίμενες. Έλα, ντε, μπρο. Άντε. Let's go. Go. Λόνι το πουλί. Έχουμε 69 δευτερόλεπτα, πάμε. Άξι μωρέ, το έχουμε το μάτς, το έχουμε πάρει ήδη. Θα χάσουμε 6-0. Ξέρω γιατί έπρεπε να έχει τόσες θέσεις. Δεν μπορούσε να είναι ένα ιδιωτικό jet, ξέρω εγώ γιατί. No. No. Oh, shit. Κοιμάμαι, Τετάρτη. Πώς το καθαρίζεις? Έτσι. Όχι. Ουε.
όσοι Ωραία, παίζετε και Liberty Country. προχωράμε. Liberty Country. Το Liberty Country είναι ένα παιχνίδι στο Roblox το οποίο είναι σαν το GTA, απλά δεν μπορείς να γαμίσεις και να πας στη τρίπλα. Άστο. Άστο. Ωραία, προχωράμε. Προχώρα, εσύ Ξέρω, δηλαδή. το έχω σκατώσει το βίντεο, αλλά δεν πειράζει, θα το ανεβάσω. Όχι. Να δούμε. Δεν θα δούμε. Please follow your seats. Ωραία, έλα. Άντε να κάτσω. Όπα, νολ. Κάθομαι. Νολ. Έλα. Γιατί είμαι έτσι. Γιατί κάθομαι Δεν έτσι. κάνω. Μπρο, εγώ δεν μπορώ να... Πατά για να πηδήξω, δεν πήδηξω. Κόλλησα το μαλάκα εδώ πέρα. Ναι. Φτάτες. Φτάσαμε, μάγκες. Φτάσαμε. Σούντος. Μπαγκαμ. Σούντος. Προχωράμε εδώ στο βλαμμένο. Άχρηστος. Έξω χιονίζει, εδώ έχουμε 40 βαθμούς. Είναι εκτός εποχής το game. Ναι, ναι. Πηδάμε. Δεν μπαίνουμε. Θανάς, γιατί περπατάς έτσι σαν το βλαμμένο. Σαν NPC πας. Όντως τώρα σαν NPC πας έτσι. Σαν NPC πας, bro. Help. I will take a purchase one plane ticket, Ωραία. Σουβλάκι, παρακαλώ. Ούζο, Παρακαλώ, σουβλάκι. Παρακαλώ. Μουστακά. Παρακαλώ. Ούζο. Παρακαλώ. Παρακαλώ, σουβλάκι. Το έχει φτιάξει ωραία του Τζέι, το τραγούδι. Καλό είναι. Πολύ καλά. Πολύ καλό. Όσοι βλέπετε 2J, μπράβο παιδιά, είστε Wow, best. thanks. Wow. Wow, what the... Let's go. Let's go. Ωραία. Το βρω. Κοιτάει εκεί πέρα και βλέπει έτσι. Βλέπει έτσι. Αν κοιτάει έτσι. Ωραία. Είσαι έρθει μόνε. Είστε εδώ Spider-Man με Iron Man μαζί. Τι στο... Μπρο, ωραίο θα ήταν να παίζω με Poop Killer. Τέλειο θα είναι. Έχω βρει κάπου. Έχω βρει ένα site που μπορείς να παίξεις. Αλλά όχι μαζί. Ναι, αλλά μόνοι. Όχι μαζί. Poop Killer, φρίξε εγώ. Είναι δωρεάν το Poop Killer. Ξέρω εγώ, όχι. Δεν ξέρω καν, δεν έχω μπει καν σε διαδικασία να το ψάξω. Παρακαλώ σουβλάκι. Παρακαλώ μουστακά. Παρακαλώ Λόνι. Παρακαλώ. Αυτός εδώ δεν ήρθε καν για ticket. Δεν ήρθε... Ρε μα, δεν ήρθες καν για ticket. Δεν σου φταίω σε τίποτα. Είναι άστεγος. Αν δεν είναι valid, δεν σου φταίω σε τίποτα. Να πας να Κάτσε κάνε. Μπρο, έχεις γίνει ρεζίλ δημοσίου. You like it? Εντάξει. Είπα. Ωραία. Λοιπόν. Γαμώ. Εντάξει, χαίρεστε. Βάλει και εσύ τον πουλό. Έχεις γαμίσουμε. Ξέρω το γαμίσουμε. Παρακαλώ σουβλάκι. Μπρο, μόλις πήρα το ticket. Θανάση, κάνε κάτι, μη σου πάρει στο ξύλο.
Όχι, εντάξει, αλλά κάνε κάτι. Κάνε κάτι ρε φίλε. Άντε μπράβο. Άντε. Θα το χειριστώ εγώ ρε αυτό το πράγμα. Κάτω εσύ, Έλα τα εδώ. λικέρι, άντε. Τα λικέρι. Ω, περάσω απ' έξω, εγώ θα φύγω. Να δούμε, μπαίνει η μαλακία. Δεν μπαίνει. Τι δεν μπαίνει. Α, δεν το πήγα. Δεν το έχεις πήγα πάρει καν, καν. είμαι μαλάκας. Βάλει. Μπράβο! Άχρηστη. Άρα, έλα. Hello. Εγώ είμαι τώρα, εγώ είμαι στη σειρά, έλα. Τι κάνει αυτός. Τι κάνει αυτός. Ο Spider-Man τώρα ξέρω δεν θα είναι. Παρακαλώ σουβλάκι. Παρακαλώ Όχι μουσακά. και διάολο. Εσύ. Ο Κάρεν. Κάρεν. Έλα. Το κάνω εγώ, Αυτός δεν ήρθε, ευθυμίζω αυτός εγώ. δεν ήρθε καν για ticket. Ναι. Μπρο, δεν ήρθες το καν λέω. για ticket. Πάρε πουλί. Ω! Name, το name σου. Άντε Δεν μπράβο. έχει name, ναι. What? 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 Fine. You'll be seeing me again. Oh, you're so suspicious, bro. Παρακαλώ σου. Πάμε σαν NPC. Είμαστε Έτσι δίπλα-δίπλα. θα περπατάμε, έτσι. Έτσι. Με τον χοντρό. Δεν ξέρω κάτι γιατί χιονίζει μέσα στο αεροπλάνο. Άντε πάλι, χωρίς πιλότους. Χωρίς. Χωρίς πιλότους. Γιατί γιατί υπάρχουν δέντρα. Γιατί υπάρχουν δέντρα. Γιατί υπάρχουν δέντρα εκεί που απογειώνεται. Τι. Ξέρω, μισά άτομα θα έχουν βαρεθεί, ξέρω, στο πρώτο 5 λεπτό. Είναι 17 λεπτά μέχρι τώρα. Ω, μπρο, που έχουν πάει customers. Κανένα στην business class. Κανένα. Και. Γιατί είναι τόσο μεγάλα. Όλα για τα πάντα, γιατί είναι τόσο μεγάλα. Παρακαλώ Ξέρω, σουβλάκι. δεν πετάμε καν. Πετάμε καν. Μείναμε τάξη. Καλά, τι περίμενες ρε, Roblox. Έλες. Έχεις μείνει ποτέ τάξη Αναστάση? Όχι, εσύ. Θα μείνεις. Δεν θα μείνω. Εσύ θα μείνεις, στο Λύκειο. Ναι. Εσύ για μου. Παρακαλώ. Κάτσε. Εκεί, παρακαλώ. Έκανε σε σταμάτα για τον άκουγα. Ωραία, εντάξει. Εντάξει, σταματάω. You Συγγνώμη, fucking μπαμπά. bitch. Συγγνώμη, μπαμπά. Τι με είπες? Τι είπες? Όπα, μπρο. Γεια. Τρελό copyright πρέπει να φάμε. Είμαι σίγουρος δεν έχουν καν την άδεια για να βάλουν τα lays. Είμαι σίγουρος. Page λέει ρε βλάκα. Lays Page λέει. λέει. Lays Page. λέει. Page, εντάξει. Το δέχομαι. Lays. Skibidi page. Το δέχομαι τότε. Το δέχομαι. Lays. Page. Skibidi page. Να πάρω κι εγώ ένα να φάω, ρε φίλε. Δεν κατάλαβα. Page λέει Lays. Page ή Lays λέει. Ακούς. Page ή Lays λέει. Page. Ωραία. Page. Εντάξει. Σερβίραμε όλους. Ναι. Ξεχάσαμε έναν βλάκα. Θέλει τσίψ. Σιγά που το... Άσε ρε μπρο, καλύτερα άστε να μείνει. Βασικά ήταν αυτή. Απόρριψη. Ποιος καλεί? Pilot. Δεν έχουμε καν pilot, ξέρω. Δεν έχω δει καν να μπαίνει. You better watch your back. Call me please, I need you. 93, 80, 57. Τώρα ξέρω Horror. Horror, ναι, τι περιμέναμε για λύσανε.
Horror είναι, αυτό δεν περιμέναμε τώρα κι εμείς. Έλαντε. Δηλαδή, εντάξει. Τι... World Experience. Please, find your seats. Find your Έλα εδώ seat. εμείς οι δύο. Εδώ εμείς οι δύο. Εδώ μαλα... Εντάξει. δεν το ξέρω. We have reached our destination. Τόσο γρήγορα ρε φίλε. Μόνο 20 λεπτά έχουν περάσει. Θα μείνεις, τάκι. Όπα, η πιλότα ηρέμησε λίγο, ρε. Τι έγινε. Θα πέσουμε έτσι όπως πάει αυτός, μεθυσμένος. Άνοιξε πόρτα. Άνοιξε πόρτα ρε. Όπα μπρο. Μπρο δεν υπάρχει καν πιλωτήριο. Τι λέμε τώρα. Είναι μπαγκαρισμένο το game. Απλά πηδάς από εδώ. Αν σε αφήνει. Όχι. Γάμο το τι game έχουν φτιάξει στα Roblox εσύ. Αυτό μπρο. Μια. Όποιοι παίζουν Roblox, μπράβο σας, αλλά Έλα ήρθε η ώρα να φύγουμε. πραγματικά μπρο. Κάποια παιχνίδια στο Roblox είναι περίεργα πολύ. Φίλε, Δεύτερη. κάνε στην άκρη. Δεύτερη νύχτα. Let's go! Let's go! Πάμε λίγο. Pips of safety. Από εδώ πάμε. Πάμε ρε. Πάμε να κάνουμε πάλι κλοκόν. Πάμε για το team. Πώς λέγεται, δεν θυμάμαι καν. Check in, clock in. Field message. Check in, clock in, το ίδιο είναι. Clock in το ίδιο. Ράδιο. Κάτσε να δούμε. There is a group of customers arriving. Get ready. Έρχονται 15 άτομα μαζί. Για την ύφια μου. Ταξί. Θα βγάλουμε του πού τα λεφτά. Φεύγει. Έρχεται άλλο ταξί. Αφήνει. Κάτω. Anna, man. Εντάξει, τώρα που είναι όλα κορίτσια δεν θα πω κάτι. Ναι, ούτε εγώ. Είπαμε. Όπα μπρο, είναι Ομόνια. Rainbow Friends. Γιατί το κάνει αυτό. Ξέρουμε ότι είναι ποτάκι. Είσαι από Ομόνια. Δεν το λέμε. Από Ομόνια. Πώς ήρθε αυτό. Σούντας. Εδώ είναι κεντρική. Δεν είναι κεντρική. Είναι ο Kendrick Nunn. Kendrick Nunn. Πείτε μας τι ομάδα είστε στα σχόλια. Αν θέλετε. Δεν θα απαντήσει κανείς να λες. Ναι, αυτό κανείς δεν θα απαντήσει. Δεν θα ανοίξουμε καν τα σχόλια, ξέρω. Να τους. Όποιος απαντήσει είναι μάγκας. Δεν θα απαντήσει κανείς. Είμαι σίγουρος. I am 100% σίγουρος. Αυτό το βίντεο έχει παρατραβήξει, μισή ώρα έχει πάει, κανείς δεν θα το βρει. Ναι, ούτε. Jeza UK $30. Thank you. $1. I deliver your food, sir. Σταμάτα σφυράς. Σταμάτα! Uno plane ticket. Σε κάποιους είναι με 300, σε άλλους 100, σε άλλους 50, σε άλλους 0,50, ρε φίλε τι θα γίνει. Όλα πόσα θα δώσουμε εδώ, κανένα χιλιάρικο το πίσω. Gotta get out of here, get my first flight. Okay, I won't ask any questions. $136. Στην άλλη δώσαμε 300, μόνο τα άλλα τα 200 πήγαμε για ξέρεις τι. Κατάλαβες. Ναι, κατάλαβα. Μπάτσο. Τι κάνει με τη ζωή του άλλου. Όντως δεν κυκλοφορείς έτσι. Άντε.
Πάμε. Μενέλαος, μην το πεις. Μενέλαος, μην το πεις. Καλώς του μάλλον. Μενέλαος. Καλώς του Μπρο, τι θες. Τι θες. Όχι. Ωραία. Θανάση, τι κάνεις ρε. Ωραία. Βάλ' το μέσα. Έλα, τι θες, φίλε, πες μου. Πες μου. Ναι. Θέλω Οκ. να πάρω πίπα. Οκ. Ωραία, αυτός ο φίλος εδώ μου είπε να κάνετε όλες subscribe και like. Αν δεν το κάνετε θα σας πάω εγώ πίσω. Ωραία. Ωραία πίπα. Ακούστηκε κάπως αυτό, αλλά εντάξει, δεν πειράζει. Υγεία. Υγεία. Υγεία πάνω απ' όλα. Ναι ρε, γιατί το λες. Έτσι. Ω, να το παιδί, το καλό, το φύ, το δικό Για να μας πει τώρα. Let's see. May I please see your... Ωραία, μας το έδωσε κατευθείαν. Μπράβο. Μπράβο στο παιδάκι. Μπράβο, Ματέο. Μπράβο, Ματέο. Ωραία, άντε, φύγεξε. Άντε, πάμε. Άντε. Ναι, το ξέρεις, NPC. Καθόμαστε. Να δεις ότι πέφτει στο blog. Πώς κάνεις έτσι, ρε φίλε. Πώς κάθισες έτσι. Ω, εντάξει. Πάτησε εσύ. Για να καθίσεις. Ναι. 26 λεπτά. 27. Θα τρακάρουμε τώρα στο βράδυ. Άλλη μια φορά ένα take off χωρίς πιλότο. Ναι, το ξέρω, σας έχω πρίξει. Να πάρεις ένα μονότονο στο πέφτει μέσα. Άντε, σηκωνόμαστε εδώ στα τους μανιακούς. Περιμένουμε να έρθουν εδώ Welcome τα... aboard. Welcome aboard, everyone. Cruising attitude. You may remove your seatbelts. Ξέρω, αρχίζει και πέφτει. Φαντάσου να αρχίσει να πέφτει και να είμαστε σε δάσος. Να, μπρο, να, θα κάνω πάρει διόνια. Κάσε. Σύφησα μόνο. Σκάσε. Ωραία, προχωράμε. Σκάσε. Σκάσε. Ποιος θέλει chips? Μάνα σου. Give food. Α, θέλει. Ποιος άλλος θέλει chips? Πήγαινε δώσε σε μια μπλόξη κόλλα. Μόνο αυτή θέλει μπλόξη κόλλα. Σταμάτα! Σταμάτα με τα φόγκ σου. Μπέσα, ωραία είναι. Αλλά σταμάτα! Θυμάσαι τον coach. Την κατασκευή. Ναι, δεν ξέρω, το κάνω χάλια. Oh no! Oh shit! Oh! Attention flight crew. We're having issues with our power. Τέλεια! Check it out. Ό,τι να είναι. Τα δικά τους πράγματα βάζουν στο αεροπλάνο. Ξέρω, πετάγεται εδώ κάτι, ξέρω, αν πεταχτεί κάτι. Έχω ήδη αναρτιάσει σχεδόν. Καλά, εντάξει. Εκεί τόσο. Πεταχτεί κάτι, μπρο. Δεν θα πάμε. Αγορά. Οκ. Να, κυρία. 15 λεπτά αργότερα. Λάθος. Κάτι θα γίνει.
Στη μισή ώρα που κλείσαμε τώρα. Στη μισή ώρα. Surprise, motherfucker. Όχι πάλι αυτός. Όχι! Το μάλακα. Να το πάρει ο Δίας, να το σηκώσει. Να το πάρει ο... Ωρε Να φίλε. το πάρει ο Δίας. Επειδή δεν ήθελα να έρθει στο flight του κάνει, έγινε αυτό ρε. Υπάρχει τίποτα, δεν υπάρχει ούτε καν One of our τουρμπίνα, ξέρω. engines having trouble. Μπρο, δεν We υπάρχει have ούτε to καν make- τουρμπίνα. Ενσβίωσε. Take a seat, ωραία. Take a seat. Θα κάτσουμε εδώ Έλα, σαν τους χοντρέ, μαλάκες κάτσε. δίπλα. Γιατί με λες χοντρό ρε, δεν είμαι χοντρός. Ναι, Brace! σωστά. Brace! Μπρε! Και πέφτουμε τώρα. Πέφτουμε. Περάσαμε μέσα από... Δεν τα καταφέραμε. Παιδιά, αυτό ήταν το part 1. Κάντε like, subscribe για το part 2. Τα λέμε.